Όλα πηγαίνω τώρα. Φίλοι μου, ο κύριος Μεντώνης και ο Παπαπαυλούδης δεν περιμένουν να παίξουμε τάμπη. Εσύ, κάνε μορφασμούς το μαθαίνεις. Άντε γα. Δεν μ' αρέσει να κάνω μορφασμούς. Δεν θέλω να κάνω. Τι είναι αυτό, ποιος με λέει άραγε. Κοιτάξτε, κάτι κουλάκια. Έρχονται να γνωριστούμε φαίνεται. Πουλάκια, γεια σας, γεια σας. Βοήθεια, σκιάστρο! Θεούλη μου! Μη φεύγετε, πού πάτε? Πάνε, πήγανε, γιατί, τι τους έκανα τίποτα, γιατί? Πουλάκι, γέλα λίγο πιο κοντά να σου πω κάτι. Όχι, όχι, άπα παπά. Αλήθεια, δεν θα σε πειράξω, έλα. Άπα, θέλεις να με κάψεις. Μη φεύγεις, πού πας? Πάει να καθίσει στη βελανιά. Όχι, φυλάξου, έχει βάλει ξάμερκες εκεί δίκανος. Αχ, θα πιαστεί. Όχι, δεν πιάστηκε, ξέφυγε. Λαχτάρα που πέρασε, παραλίγο να πιαστώ. Στην άκρη γλίτωσες. Πώς χτυπάει η καρδιά μου. Να ίσως το ξέρει. Ποιος, εγώ? Εσύ βέβαια, ποιος άλλος, είπες φυλάξου. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς ένα τόσο κακό σκιάχτρο μπόρεσε να κάνει μια τόσο καλή πράξη. Κακό, αφού σου είπα, δεν είμαι κακό. Δηλαδή δεν τρως πουλάκια? Όχι. Ποτέ σου? Ποτέ μου, ούτε μισό. Ορκίζομαι. Να έρθω λίγο πιο κοντά. Αμέ. Να το κι άλλο. Και δεν έρχεσαι. Τι έπαθες? Με πείραξες. Πήγες να με φας. Καλέ, εγώ ούτε που κουνήθηκα. Καλά, δε. Να σε ξαναγγίξω. Άμα θέλεις. Πώς σε λένε? Δεν έχω όνομα. Τα σκιάχτρα δεν έχουν όνομα. Εμένα με λένε γιατί. Χαίρομαι πολύ. Πολύ ωραία τα σκιάχτρα. Δεν είναι δικά μου, είναι του κ. Δίκανου. Πιανού? Ναι, βάλε φωτογραφίες Αυτού του κακούργου. Αυτός παιδί μου είναι από τους πιο συσημασμένους κυνηγούς της περιοχής. Έτσι, βέβαια. Και εμείς τι κάνουμε για τον κυνηγό. Τώρα δεν τραβάει. Εκεί που κάθεται στην πλατεία του χωριού και παίζει τάμπη, σταμάτησε. πάνω του ένα-ένα, σημαδεύουμε, κουτσουλάμε το κεφάλι του και στο χέρι. Απίθανο. Να δεις κούτρα που κάνει. Να τσιμπήσεις και έτσι πας. Θες να δοκιμάσεις εσύ λίγα? Δεν είναι κι άσχημο. Δοκιμάζουμε και λίγο πολύ. Ξανά. Δεν μου λες, πού μένεις? Κάτω στη ρεματιά. Τώρα που το θυμήθηκα, πρέπει να βρω λίγο άκυρα για να διορθώσω τη μαλλιά μου. Άχυρα θες, μη κολοσκάς. Θα σου δώσω εγώ άχυρα, είμαι παραγεμισμένα. Πάρε όσα θες. Μήπως πονέσει? Μη σε νοιάζει. Μήπως αδυνατήσεις? Πάρε σου λέω, να, από εδώ. Πόνεσαι? Όχι, καθόλου. Τι καλός που είσαι.
συνταγή.